السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Ο Καναδάς στη σέντρα της 15ης Ιουλίου. Το μάτς ξεκίνησε Αργεντινή-Καναδάς. Ότι απόπειρα να πατήσει περιοχή Αργεντινή. Ο άσος της Σεβίλης θα κρατήσει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Στην πρώτη θα βγει εκτός. Ένα σουτ, η μπάλα πάνω από την αιστεία του Κρεπό σε αυτή την πρώτη καλή στιγμή για την πέναντι από το γκολ, το οποίο δεν θα έρθει καθώς ο Κρεπό λέει όχι. Επιμένει η Αργεντινή προς πίσω. Βλέπετε τη μεγάλη στιγμή. Εδώ βλέπετε της Αργεντινής. Και θα σημειώσει το γκολ η Αργεντινή. Υπάρχει τραυματισμός του Μακάλιστερ. Φίλοι της Αργεντινής και δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι. Άλλοι εδώ κόλλησα γιατί θεώρησα ότι θα σφύρισε πέναλτι για αυτό το μαρκάρισμα πάνω στον Μακάλιστερ. Πήρε το rebound όμως ο Άλβαρες και ανοίγει το σκορ. Του Καναδά χάνει μπαίνει ούτε αυτό, απίστευτα πράγματα. Δεύτερες ευκαιρίες η Αργεντινή, ήταν η σειρά του Λαουτάρο Μαρτίνεθ. Ο Μέση στον αγωνιστικό. Εκτελεί πλασαριστά ο Μέση, ούτε τώρα. Να βρει χώρους, η Αργεντινή θα το κάνει χώρο και όποτε γίνεται αυτό. 2-0 στο 88. Μπάλα περνάει, πλασέ.